Η απραγματικότητά μας στα ύψη. Ας το πιστέψω. Συνεχίστε λίγο ακόμα, γιατί έχω και κάτι άλλο ψώνια να κάνω. Bye! Κύριοι σύμβουλοι, μην φύγετε από τα κανάλια σας, μείνετε και φοβήστε τους όσο περισσότερο μπορείτε. Βρε παιδιά, δεν είναι κατάσταση αυτή. Η δική μου άρεσε τα παπαγάλια από το ψυγείο και έμεναν μέσα το δέντρο. Και εμένα το ίδιο. Έκανε ο πατέρας του φραπέ και γιατί για παγάκια έβαλε λαμπάκια. Εμένα η μάνα μου πήγε στη διπλανή οικοδομή και έσκαψε λάκκο στην άμμο για να τάψει το σκουραμπιέδα. Και η δικιά μου το ίδιο. Την ίδια μου τελικώς και την πέρασε και η εργάτη. Ήθελα τη ζωή και μεροκάματο. Εμένα έβαλα σίδερα στις πόρτες και τα παράθυρα. Εμάς στο σπίτι μας έγινε σαν φυλακή. Εμάς τις μάτια τις βαλίες να φύγουν. Τι λέει, θα καταστραφεί η γη. Παιδιά, πρέπει να πάρουμε την κατάσταση στα χέρια μας. Δεν μπορεί η τηλεόραση να μας καταστρέφει τη ζωή. Ποιοι είστε εσείς κύριοι καλικάτεροι που ασκορπίζετε το φόβο. Θα γίνουμε οι πειρατές της καλικαταρική. Για να σώσουμε τους γονείς μας. Έχετε καμιά καλή ιδέα. Νομίζω ότι κάτι εθνικά. Για λέγε. Θα χαλάσουμε όλες τις τηλεοράσεις. Καλό. Έτσι δεν θα μπορούν να τις ανοίξουν. Και οι καλικάτεροι θα χάσουν την ακροματικότητά τους. Μα αυτό δεν είναι κακή πράξη. Άμα είναι να σώσουμε τη χώρα από την καταστροφή. Λοιπόν, φύγαμε. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Καλημέρα, καλά Χριστούγεννα. Χρόνια πολλά. Όλα καλά. Μια χαρά. Κάλε το δέντρο στο ψυγείο. Και βέβαια αγοράσαμε τις κουραμπιέτες. Θα φύγετε. Να πάμε ακόμη. Εσείς δεν ετοιμαζόσασταν. Α, ναι, το ξεχάσαμε. Πώς περάσατε χθες? Μια χαρά. Χάρασε βέβαια το πρόγραμμα στην τηλεόραση, αλλά δεν βαριέσαι του χρόνου. Αλλά παίξαμε τα παιδιά. Και εμείς παίξαμε τα παιδιά. Χθες βράδυ μας έκοψε το φως. Καλά να φύγει ο Θεός. Ήταν τόσο ωραία με τα κεράκια και φαναράκια. Και έτσι λοιπόν είναι πάλι Χριστούγεννα. Και εσύ τι έχεις κάνει? Ακόμα μια χρονιά πέρασε και μια νέα είναι στο ξεκίνημά σου. Και έτσι λοιπόν είναι πάλι Χριστούγεννα. Εύχομαι να περάσει καλά με τους κοντινούς σου ανθρώπους και με όσους αγαπάς, με τους πιο μεγάλους ηλικίας αλλά και με τους πιο μικρούς. Καλά Χριστούγεννα και ευτυχισμένους καινούριους χρόνους.
Ας ευχηθούμε όλοι να είναι μια καλή χρονιά, χωρίς να έχουμε φόβο για οτιδήποτε. Και έτσι λοιπόν είναι πάλι Χριστούγεννα για τους αδύναμους και τους πιο δυνατούς, για τους πλούσιους και τους φτωχούς. Ο κόσμος είναι τόσο λάθος. Για τους μαύρους και για τους λευκούς, για τους κίτρινους και τους ερυθρόλευκους. Ας σταματήσουμε επιτέλους να πολεμάμε ο ένας τον άλλον. Ας σταματήσουμε επιτέλους να διαχωρίζουμε τον έναν από τον άλλον. Ο πόλεμος και ο κάθε είδους διαχωρισμός μπορεί να πάει τέλος. Μόνο αν εσύ το θελήσεις τώρα.